Γεια σας και καλώς ήρθατε στο WhatsApp Guys για άλλη μια φορά. Λοιπόν, θέλω να σας πω με τη σειρά μου καλή χρονιά, εύχομαι, με υγεία, αγάπη, ευτυχία, ό,τι άλλο επιθυμείτε εσείς. Μπορεί να ακούγονται κλασικά, να είναι κοινότοπα όλα αυτά, αλλά πιστέψτε με, είναι ό,τι σημαντικό υπάρχει σε αυτή τη ζωή. Η υγεία πάνω απ' όλα. Όλα τα άλλα, αν θέλουν θα έρθουν, αλλιώς θα προσπεράσουν. Από εδώ πάνε κι άλλα. Δεν μας ενοχλεί καθόλου. Υγεία και πορευόμαστε. Λοιπόν, καλή χρονιά να έχουμε με υγεία και πάμε να δούμε το σημερινό ρολόι. Δεν είναι άλλο, το έχει φανερώσει ήδη το thumbnail. Bulova, Lunar Pilot. Πάντα το ήθελα αυτό το ρολόι, αλλά έκανα ένα βήμα πίσω. Γιατί λόγω ότι ήταν αρκετά μεγάλο, ήταν 45 mm. Όταν όμως βγήκε καινούργια έκδοση μικρότερη, 43,5, αποφάσισα να πάω σε ένα μαγαζί να το δοκιμάσω στο χέρι μου και τελικά έκανα δύο βήματα μπροστά και το πήρα. Λοιπόν, Bulova Lunar Pilot, φανταστικό ρολόι, φανταστικός χρονογράφος. Με ιστορία, τι λέτε, πάμε να γυρίσει η κάμερα για να το δούμε παρέτσα. Λοιπόν, ας δούμε το κουτί πρώτα. Bulova, να ξέρετε ότι αυτό εδώ είναι το κουτί. Ήρθε με ένα εξωτερικό κουτί, αλλά είναι αρκετά μεγάλο, οπότε δεν θα το βάλω τώρα μπροστά στην κάμερα να το δείτε. Λοιπόν, μέσα έχει εδώ τις κάρτες instructions και εγγύηση, έχει και την απόδειξη, έχει το καρτελάκι του. Ορίστε και αυτό εδώ πέρα. Μαζί με ένα δερμάτινο λουράκι επιπλέον σε στυλ NATO, θα το δούμε μετά αυτό. Θα το αφήσω εδώ στην άκρη να το έχουμε έτοιμο. Και εδώ το σήμα της Bulova, που είναι το σήμα της διαπάσεων. Ορίστε λοιπόν, Bulova. Ας φύγει το κουτί και ας έρθει πραγματικά αυτό το φανταστικό ρολόι. Bulova Lunar Pilot, 43,5 η διάμετρος του, στα 46,5 πάει με την κορώνα. 7,7 είναι η κορώνα του, 51 mm είναι το μήκος του, 13,8 είναι το πάχος του και 20 mm είναι το λουράκι του. Λοιπόν, πολλοί θα φαντάζεστε ότι είναι ακόμα μεγάλο το ρολόι, γι' αυτό σας λέω καλό είναι να πάτε να το δοκιμάσετε πρώτα στο καρπό σας και μετά μας κάνει. Πάντως έχει μειωθεί αρκετά. Να ξέρετε ότι το συγκεκριμένο ρολόι, οι διαστάσεις, η γραμματοσυρά Bulova και όλο το κόλπο εδώ, αυτό εδώ που βλέπετε, είναι ίδιο με αυτό που φοράγε δηλαδή ο Dave Scott στην αποστολή Apollo 15, το 71. Λοιπόν, το έχουν κάνει σε αυτές τις διαστάσεις, με αυτή τη γραμματοσυρά, όπως ήταν τότε. Ναι, δεν έχει τον βαρτζού με το μηχανισμό τον αυτόματο που είχε τότε ο Dave Scott και έχουν βάλει τον δικό του το μηχανισμό, τον Precision στη μέσα, αλλά είναι καταπληκτικό. Αυτά θα τα πούμε μετά βέβαια. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τον dial του. Όπως βλέπετε το κρυσταλλό του είναι ζαφύρι και υψώνεται από τη στεφάνη κοντά στο 1 mm, βλέπετε. Οπότε θέλει λίγο προσοχή μέσα στο σπίτι ή γενικότερα πώς θα πάρετε το χέρι σας. Δηλαδή αν είστε λίγο ατσούμπαλοι πρέπει να προσέχετε. Μην το φάτε το κρυσταλλό. Από μέσα από το κρυσταλλό έχουμε την ταχυμετρική κλίμακα. Όπως είπαμε είναι μαύρο το dial του, είναι matte. Εδώ θα φανεί καλύτερα. Μέσα έχουμε τρία υποκαντράν, τα οποία ναι μεν έχουν ομόκεντρους κύκλους. Το κάτω υποκαντράν στο 6 έχουμε το δείκτη των δευτερολέπτων. Ενώ στα άλλα δύο εδώ έχουμε την ώρα του χρονογράφου και εδώ πάει στο 1/10. Λοιπόν του δευτερολέπτου. Το υποκαντράν των δευτερολέπτων οι αριθμοί είναι μέσα, ενώ στα υπόλοιπα δύο τους βρίσκουμε εξωτερικά. Κάτω από το 12, το υποτιθέμενο 12, βρίσκουμε το όνομα της εταιρείας Bulova. Είπαμε είναι η γραμματοσυρά η ίδια πως ήταν με το 1971 τότε στο Dave Scott. Οι δείχτες έχουν loom, θα το δούμε μετά, έχουν φόσφορο. Έχουμε πάνω το minute track, τα δευτερόλεπτα. Λοιπόν, ένα φανταστικό ρολόι, ναι μεν μπορεί να φαίνεται ότι είναι φορτωμένο το dial, αλλά είναι όμως πάρα πολύ ευανάγνωστο. Δηλαδή η οθόνη είναι ευανάγνωστη, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα να δείτε την ώρα πουδενή. Λοιπόν, φανταστικός χρονογράφος, είπαμε κοστίζει τώρα αυτό στα 800 ευρώ, μπορείτε να το πάρετε βέβαια μέσω Scrooge στα 530-560 ευρώ, αλλά εγώ να σας πω την αλήθεια προτίμησα να πάω σε ένα επίσημο αντιπρόσωπο της Bulova, να το πάρω στα 800, γιατί αν τύχει οτιδήποτε
να το πάω και αυτομάτως να το φτιάξουν ή να το αντικαταστήσουν. Μπορεί να νομίζετε μερικοί ότι ίσως να είναι χωμάζ, γιατί μαύρα και λευκά στοιχεία έχει και το Speedmaster, αλλά όμως δεν είναι έτσι. Η NASA έψαξε, μάλλον έβαλε σε κάποιες εταιρείες για να δώσει τη σύμβαση να φτιάξει το ρολόι εν ολίγης, και είχε κάποιες συγκεκριμένες προδιαγραφές για να φτιάξουν το ρολόι. Και τότε πήραν μέρος η Bulova, η Rolex, η Omega και ίσως και κάποιες άλλες εταιρείες. Αν τις γνωρίζει κάποιος, καλό είναι να τα γράψει στα σχόλια. Λοιπόν, και όλες φτιάξανε πανομοιότυπα ρολόγια, μαύρο και λευκοί δείκτες, έτσι ώστε να είναι ευανάγνωστη πάνω στο διάστημα η ώρα. Και βέβαια τη σύμβαση την πήρε η Omega, αλλά όπως είπαμε, η Bulova έδωσε το πρωτότυπο ρολόι της στον Dave Scott το 1971. Του λέει, ρε φίλε, αφού πας εκεί πάνω, κάνε μου τη χάρη σε παρακαλώ. Πάρε το ρολόι και δες αν το επιθυμείς και εσύ, αν αντέχει πάνω εκεί. Το πήρε μαζί του, τα υπόλοιπα είναι γνωστά. Το κρίσταλο της Omega έφυγε κάπου εκεί, χάθηκε στον αέρα. Είχε backup αυτό το ρολόι, το βάλε και αυτομάτως έγραψε ιστορία. Δηλαδή, δύο ρολόγια έχουν πάει στο φεγγάρι, ένα είναι το Bulova, το Lunar Pilot και ένα είναι το Speedmaster. Το πρωτότυπο ρολόι του Dave Scott πουλήθηκε σε δημοπρασία για αρκετά εκατομμύρια δολάρια. Βέβαια, εκεί πέρα είχε βγάλει το λουράκι και είχε κρατήσει το λουράκι της Omega γιατί ήθελε να το βάλει πάνω από τη στολή. Θα δείτε και κάποιες φωτογραφίες που θα πέσουν στο βίντεο. Λοιπόν, φανταστικό ρολόι, είπαμε, για τα 800 ευρώ που το παίρνεις, το ρολόι του είναι πανέμορφο, άψογο. Μέσα έχει τον NP20 μηχανισμό της Bulova που είναι in-house, ο οποίος σε μια κοινή μπαταρία ο μηχανισμός η συχνότητα είναι στις 32.000 και κάτι. Ο συγκεκριμένος βαράει 8 φορές παραπάνω, 262 kHz δηλαδή, 242 πάει, αλλά η κλίμακα πάει στα 262 και το βαράει 8 φορές παραπάνω η συχνότητά του. Οπότε μιλάμε για υψηλής ακρίβειας μηχανισμό. Το ρολόι το πήρα 4 Νοεμβρίου, έχουμε τώρα που γυρίζω το βίντεο 4 Ιανουαρίου. Μετά από 2 μήνες, γιατί το έχω τεστάρει, δεν χάνει δευτερόλεπτο. Αν και δείχνει ότι ο μηχανισμός είναι κοντά στα 5 με 10 δευτερόλεπτα τον μήνα, άλλοι λέγανε παλιά το χρόνο, το έχω 2 μήνες και δεν χάνει δευτερόλεπτο. Οπότε μιλάμε για υψηλής ακρίβειας μηχανισμό. Επίσης έχει και το εξής φαινόμενο. Λοιπόν, πατάμε εδώ πέρα, βλέπετε τα δύο pushers τα οποία είναι λεπτά και μακριά, τα οποία φαίνονται λες και είναι φτερά από πύραυλο. Φανταστικό. Πατάμε το χρονογράφο και κοιτάξτε το πόσο ομαλά και smooth, πόσο ωραία πάει. Δεν πάει σαν τα κλασικά. Να ξέρετε ότι γυρίζει εδώ ο δείκτης των δευτερολέπτων 30 για 30 δευτερόλεπτα, μετά σταματάει. Θα το δούμε εδώ τώρα εδώ στην πράξη. Κοιτάξτε πόσο ωραίο. Βλέπετε. Ίσως είναι ο καλύτερος χρονογράφος κάτω από τα 1000 ευρώ ή μέχρι τα 1000 ευρώ. Εδώ σταμάτησε. Πατάμε. Και επαναφορά. Η κάσα του είναι από ατσάλι. Το μπρασελέ του είναι υπέροχο. Πάρα πολύ καλό το φινίρισμά του. Δεν έχουμε μικρορυθμίσεις εδώ πέρα γιατί το κούμπομα είναι πεταλούδα, αλλά έχουμε μισούς συνδέσμους. Εδώ. Το οποίο δεν νομίζω δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα να το φέρετε στα μέτρα σας και να σχάθετε καλά στο καρπό. Ορίστε, εδώ κλείνει και βλέπουμε το λογότυπο της Bulova. Είπαμε είναι το σήμα της διαπασών. Το είχαν τοποθετήσει στο Bulova Accutron. Άλλος φανταστικός μηχανισμός αυτός. Είπαμε η Bulova που έχει κάνει καινοτομίες. Τα βλέπετε αυτά εδώ. Είναι σύστημα γρήγορης εναλλαγής. Τα πατάς και βγαίνει απευθείας και βάζει τα λουράκια. Καλή φάση. Αυτό, όπως είχε το Tissot. Εδώ πέρα πίσω γράφει κάποιες πληροφορίες. Apollo 15, η αποστολή η οποία
φορέθηκε το συγκεκριμένο ρολόι. 26 Ιουλίου 1971 και 7 Αυγούστου το 1971 είναι τόσες μέρες διήρκησε η αποστολή. Ήβα Παύλα 3 είναι το όχημα τέλος πάντων που είχαν εκεί πέρα έξω για να εξερευνήσουν. 2 Αυγούστου 1971 Hartley Wheel Apennines, το σημείο το οποίο προσεδαφίστηκε εκεί η αποστολή, ο πύραυλος, και κάπου κάτω συντεταγμένες. Γύρω-γύρω η κάστα του, όπως είπαμε, είναι εντάξει, είναι από ατσάλι. Έχει κάποια στοιχεία ότι έχει ζαφύρι κρίσταλο, ότι είναι 50 μέτρα αδιάβροχο και ότι έχει υψηλής ακρίβειας, γράφει το μηχανισμό High Precisionist Quartz. Λοιπόν, το μπρασελέτο, όπως είπαμε, πέρα είναι βουρτσισμένο και γύρω εδώ γυαλισμένο. Πάρα πολύ καλά εκτενεσμένο μπρασελέ, πάρα πολύ καλής ποιότητας. Είπαμε στα 800 ευρώ ίσως είναι το καλύτερο που παίζει αυτή τη στιγμή. Κάτω μέχρι τα 1000 ευρώ χρονογράφους. Γιατί έχει αυτή την ιστορία. Βάλε μια ιστορία πάνω του. Λοιπόν, για να το βάλω μία στο χέρι μου, να δείτε πώς είναι. Λοιπόν, ορίστηκε πάνω μου. Είπαμε, το μήκος είναι 51 mm. Καρπός μου 17,5. Καλό είναι να το δοκιμάσετε πριν πάτε να το πάρετε. Για να πάμε και το λουράκι το δερμάτινο το οποίο έχει. Είναι καλό ή δεν είναι καλό? Για πάμε να το δούμε. Ορίστε. Και με το δερμάτινο το λουράκι του, το NATO. Τύπου NATO βασικά, γιατί δεν είναι NATO. Έχει και αυτό quick release. Οπότε αν φύγει το ρολόι από τη μια μεριά, έχει φύγει και το ρολόι. Δηλαδή αν φύγει το λουράκι, έχει φύγει το ρολόι. Βλέπετε. Εντάξει, καλό είναι. Για μια εναλλακτική, άμα θες να το βάλεις, καλό είναι. Αλλά για πάμε να δούμε και κάτι άλλο λουράκι από εδώ. Νομίζω είναι καλύτερα. Ορίστε. Και με ένα καφέ δερμάτινο. Τι λέτε? Ωραίο. Εντάξει, ταιριάζει εννοείται. Καλό είναι. Ωραία, για πάμε να δούμε και ένα ακόμα. Ορίστε. Και με ένα μαύρο δερμάτινο λουράκι. Πάρα πολύ καλό λουράκι αυτό από το AliExpress. Κοντά στα 20-25 ευρώ το πήρα, νομίζω. 22 ευρώ. Hemshoot. Άλλο. Τι λέτε? Λοιπόν, αρκετά με τα λουράκια. Εννοείται ότι μπορείτε να το βάλετε εσείς με ό,τι θέλετε. Με NATO, με Shark, δεν ξέρω τι σας κάνει κέφι. Δοκιμάζετε και όποιος σας αρέσει το αφήνετε. Λοιπόν, ωραίο. Για πάμε να δούμε φωσφορό. Για κάτσε να το φροντίσουμε τώρα λίγο με το φαγό μας εδώ, να δούμε τι γίνεται. Δεν περιμένουμε πολλά, δεν είναι καταδυτικό, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Αλλά όσο έχει και ό,τι έχει, καλοδεχούμενο. Λοιπόν, για πάμε μαζί. 3, 2, 1, καμπουμ. Ορίστε, BGW9, το συγκεκριμένο. Λοιπόν, είναι κοντά στο 5 με 6, θα το βάλω εγώ. Υπάρχει και η περίπτωση να σου βγάλει τη νύχτα. Δεν το έχω δοκιμάσει, δεν το έχω δει να σας πω την αλήθεια, αλλά παίζει, υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, αν και με το έτσι πως είναι το ρολόι, δεν νομίζω να έχεις πρόβλημα. Τι λέτε? Πάμε να πούμε τελικές εντυπώσεις. Τελικές εντυπώσεις. Το ρολόι για μένα, προσωπική απόψη βέβαια, είναι ο καλύτερος χρονογράφος μέχρι τα 1000 ή κάτω από τα 1000 ευρώ. Γιατί απλά έχει μια ιστορία, έχει πάει στο φεγγάρι. Απλά τα πράγματα. Κουβαλάει μια ιστορία αυτό το ρολόι. Πίσω στην πλάκα σου γράφει ακριβώς και την αποστολή που προσεδαφίστηκε, πόσο διήρκησε η αποστολή, σε ποια αποστολή ήταν στο Απόλλω 15. Το μόνο αρνητικό που μπορώ να βρω είναι ότι είναι 50 μέτρα αδιάβροχο. Κατά τα άλλα,
Το ρολόι είναι αψεγάδιαστο. Ο μηχανισμός του είπαμε ο NP20 υψηλής ακρίβειας μηχανισμό που έχει μέσα της Bulova, σου δίνει ότι είναι 5-10 δευτερόλεπτα το μήνα. Παλιότερα ήταν το χρόνο, αλλά εγώ το έχω 2 μήνες στο ρολόι και δεν χάνει δευτερόλεπτο. 2 μήνες, οπότε μιλάμε για την ακρίβεια. Ακρίβεια του θανατά, εν ολίγης. Λοιπόν, στα 800 ευρώ που το πήρα εγώ, φανταστικό. Καλύτερα να το πάρετε από επίσημο αντιπρόσωπο, όποιος θέλει να το πάρει βέβαια και να του αρέσει. Γιατί αν κάτι κατατύχει, πάθει κάτι το ρολόι, να μπορεί να το πάει στην αντιπροσωπεία εν ολίγης να το αντικαταστήσει. Φανταστικό ρολόι, φανταστικός χρονογράφος. Είπαμε, μπορείς να πάρεις και άλλα, αλλά τα υπόλοιπα δεν έχουν αυτή την ιστορία που έχει αυτό το ρολόι το συγκεκριμένο. Ίσως να πούνε κάποιοι ότι είναι του φτωχού το ρολόι, αντί να πάρει το Speedmaster θα πάρει αυτό. Δεν με απασχολεί καθόλου γιατί είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι. Άλλο η Bulova, άλλο η Omega. Όποιος έχει τα λεφτά εννοείται ας πάρει το Omega και να το χαρεί. Προσωπικά παίρνω αυτό. Άλλες διαστάσεις, το άλλο είναι αυτόματο. Αυτό είναι πιο μεγάλο το ρολόι. Λοιπόν, δύο διαφορετικοί κόσμοι. Εμένα προσωπικά μου άρεσε αυτό το ρολόι. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν σας άρεσε, εννοείται, η καινούργια έκδοση που είναι αναβαθμισμένη. Οι ίδιες διαστάσεις όπως είπαμε το 71, ακριβώς τα ίδια. Γράψτε μου στα σχόλια, θα το παίρνατε ή όχι. Γενικότερα το τι σας βασανίζει, τι θέλετε να μου γράψετε. Ό,τι θέλετε, ευχαριστώ να το συζητήσουμε. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο, ορίστε εδώ και πάνω να το δείτε και μια τελευταία φορά. Αν σας άρεσε το βίντεο, like και εγγραφή, τα σχετικά βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι αυτό. Μέχρι την επόμενη φορά θέλω να είστε καλά, να προσέχετε και να περνάτε υπέροχα. Τα λέμε.